Οι διαρροές πεπιεσμένου αέρα είναι ένα σοβαρό πρόβλημα που επηρεάζει τις περισσότερες βιομηχανικές εγκαταστάσεις. 1 κιλοβάτ πεπιεσμένου αέρα είναι 8 φορές ακριβότερο από 1 κιλοβάτ ηλεκτρικής ενέργειας και περίπου το 30% του συνολικού πεπιεσμένου αέρα χάνεται λόγω διαρροών. Με την άνοδο των τιμών της ενέργειας, μπορεί να είναι ο πιο ακριβός σας λογαριασμός κοινής ωφελίας. Ανιχνεύοντας και διορθώνοντας αυτές τις διαρροές, μπορείτε να επιτύχετε τεράστια εξοικονόμηση ενέργειας. Με το UltraView, μια απλή στη χρήση και εξαιρετικά αποτελεσματική κάμερα ανίχνευσης διαρροών, θα εντοπίζετε εύκολα διαρροές πεπιεσμένου αέρα. Ενεργοποιήστε την κάμερα και παρακολουθήστε πώς εμφανίζονται οι θέσεις διαρροής στην οθόνη. Είναι τόσο εύκολο. Σε σύντομο χρονικό διάστημα θα μπορέσετε να καλύψετε μια μεγάλη περιοχή και να βρείτε σημαντικό αριθμό διαρροών, ακόμη και σε ασφαλή απόσταση. Για κάθε διαρροή πεπιεσμένου αέρα που ανιχνεύετε, το UltraView θα σας εμφανίζει το επίπεδο decibel, το ποσοστό διαρροής και το εκτιμόμενο κόστος διαρροής. Καταγράψτε όλες τις διαρροές που ανιχνεύσατε και δημιουργήστε μια εκτενή έκθεση διαρροών. Μάθετε πόσα μπορείτε να εξοικονομήσετε στον λογαριασμό ενέργειας διορθώνοντας αυτές τις διαρροές. Θα εκπλαγείτε από το πόσο σας κοστίζουν οι διαρροές σας. Βρείτε τις εύκολα, με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα με το UltraView. Θα έχετε γρήγορη και σημαντική απόδοση της επένδυσής σας.